τα πράγματα είναι δύσκολα, τα πνευματικά πράγματα. Αυτά που βλέπετε τα άλλα, αυτό όλο αυτό, είναι η φλούδα του πορτοκαλιού. Πώς έχουμε τη φλούδα. Μέσα είναι ο χυμός. Και η φλούδα ζει από το χυμό. Ζει από το μέσα η φλούδα. Προστατεύει και ζει. Άρα, χριστιανοί, πρέπει να προσέχετε πάρα πολύ στην Εκκλησία. Μην μένετε στο εξωτερικό και στον τύπο που βλέπετε, αλλά όλα αυτά θέλουν να μας πούν κάποια πράγματα ουσίας. Υπάρχει ένα βιβλίο, θα σας πω 2 λόγια. Σήμερα, ξέρετε, γιορτάζει ο Ιωάννης ο Συναήτης. Αυτός ο Άγιος έζησε στο Σινά. 40 χρόνια έζησε και στην έρημο του Σινά. Μετά από τα 40 χρόνια τον πήραν οι πατέρες Σικωτό και τον κάνανε ηγούμενο στο Σινά. Το Σινά ήταν ένας τόπος στο οποίο οι αρχαίοι, ειδικά οι Ιουδαίοι, είχαν την πρώτη επικοινωνία με τον Θεό, πρόσωπο με πρόσωπο, την οποία έκανε ο Μωυσής. Ο Μωυσής βέβαια είναι θεόπτης. Και θέλω να ξέρετε ότι οι θεόπτες είναι καλεσμένοι να γίνουν όλοι οι άνθρωποι. Πάρα πολλοί εκ των μοναχών θεωρούν ότι οι θεόπτες είναι πιο εύκολο και πιο σταθερό να γίνουν οι μοναχοί. Θεόπτες είναι καλεσμένοι να γίνουν όλοι οι άνθρωποι. Ο Μωυσής παντρεύτηκε 2 φορές. 2 φορές παντρεύτηκε. Άρα μπορούν να γίνουν θεόπτες και αυτοί που έχουν παντρευτεί 2 φορές. Γιατί τα έχουμε κάνει λίγο λάθος. Εντάξει. Ήτανε άνθρωπος πίστεως, πίστεψε στο Θεό. Είχε πάρα πολλά ελαττώματα, ήταν βραδίγλωσσος κτλ. Αλλά και είχε λοιπόν τη θεοπτία. Η πρώτη θεοπτία ήταν στη Βάτο. Μετά είχε με το Θεό επικοινωνία και μετά είχε τη θεοπτία τη φοβερή και μεγάλη που έγινε στο όρος Σινά. Το Σινά έχει 2 κορυφές, τη Χορίβ και το Σινά. Στο Χορίβ, σε αυτή την κορυφή, πήγε ο προφήτης Ηλίας. Εκεί έχει πάλι θεοπτία ο Ηλίας, διότι του είπε ο Θεός, θα περάσω, λέει, και θα καταλάβεις, θα με δεις. Και στην αρχή πέρασε σεισμός, ο Θεός δεν ήταν σε αυτό. Μετά πέρασε φωτιά κλπ. Και στο τέλος πέρασε μια φωνή άβρας λεπτής και ο Θεός ήταν σε αυτό. Άρα ο Θεός είναι αυτό που θα σας πω μετά από τον Άγιο Ισαάκ το Σύρο, και αυτό πρέπει να το κατανοήσετε, ότι ο Θεός είναι φωνή άβρας λεπτή στην καρδιά μας. Όπου βλέπετε ταραχή, όπου στην Εκκλησία βλέπετε ταραχή, όπου βλέπετε ότι εγώ τα ξέρω, ότι εμείς είμαστε, εμείς θα πάμε στον Παράδεισο, διότι έχουμε μόνο εμείς την ορθή πίστη κτλ. Όλα αυτά παίζονται όταν τα ακούσατε από τους ανθρώπους. Δεν ξέρει κανείς ποιος θα πάει ακριβώς στον Παράδεισο. Ευτυχώς το έχει κρατήσει για τον εαυτό του. Ευτυχώς. Διότι αν το έδινε στους χριστιανούς, με τον τρόπο που σκεφτόμαστε εμείς, το 1/100 θα μπορούσε να πάει στην Παράδεισο, βέβαια πάντα θα βάζαμε μέσα τον εαυτό μας. Είναι βαθιές οι αρρώστιες που έχουμε. Υπάρχει λοιπόν αυτό το βιβλίο που λέγεται Κλίμαξ, το οποίο τι έκανε. Έκανε μια ερμηνεία των αρετών, που είναι τα 33 σκαλιά μέχρι να φτάσει στο Χριστό, επειδή ο Χριστός εσταυρώθηκε 33 χρονών. Λοιπόν, και έκανε μια ερμηνεία. Τώρα το παίρνει ένας χριστιανός και κάνει ένα βιβλίο που είναι τα 31 γράμματα από την κόλαση. Δηλαδή, ο Βελζεβούλης έχει τα διαβόλια του απλωμένα σε όλο τον κόσμο και τι λέει. Τους γράφει γράμματα κάθε λίγο και λιγάκι και του γράφουν και αυτοί. Ας πούμε, την εποχή που γράφτηκε το βιβλίο, με τα γράμματα επικοινωνούσαν, δεν είχαν τα ηλεκτρονικά μέσα. Οπότε λοιπόν θέλω κάτι που είναι ζητούμενο στο χριστιανισμό, είναι η προσευχή. Θέλω να σας εξηγήσω από αυτό το της προσευχής και περί κάτι άλλο, να δείτε πώς αυτός θα πήρε, τι έκανε. Πήρε την κλίνικα και την έκανε εύληπτη με τον τρόπο αυτόν για το δυτικό κόσμο. Αυτό το βιβλίο κυκλοφορεί παντού. Στην Ελλάδα έχει μεταφραστεί από 2 ανθρώπους και έχει και εισηγητικό χαρτί από ανθρώπους εδώ. Λοιπόν, πώς τον λέει τώρα το διαβολάκο του, το λέει άψυνθο. Ξέρετε τι είναι, πικρό. Ο άψυνθος αναφέρεται μέσα στην Αποκάλυψη, ότι θα είναι άψυνθος. Λοιπόν,
Έτσι λέει το διάβολο, του έχει βάλει ονόματα. Ο Βελζεβούλης τώρα, που το λένε κάπως αλλιώς, φιλόστοργος θείος σου, τον έχει θείο. Και του γράφει γράμματα του παιδιού και του λέει πώς θα του πάρεις τους χριστιανούς. Ακούστε τώρα εσείς εδώ το γράμμα αυτό, εάν ας πάρουμε μόνο την προσευχή, να δούμε πώς είμαστε όσον αφορά το θέμα της προσευχής. Λέει τώρα, αγαπητέ μου άψενθε, άρα και ο διάβολος ακόμα με το διάβολο αγαπιόνται. Γι' αυτό είναι ωραίο αυτό, έτσι. Δηλαδή έχουν έτσι, η αγάπη υπερισχύει παντού. Ο διάβολος με το διάβολο αγαπιόνται. Τι ωραίο. Γι' αυτό είπε ο Χριστός ότι και οι ληστές μεταξύ τους θα κάνουν και αυτά. Βλέπετε ότι στο τέλος, ακόμα και στο δαίμονα, δοξάζεται η μία και βασική αρετή που θέλει ο Θεός από εμάς, ότι είναι αγάπη. Ακόμα και μεταξύ τους αγαπιόνται. Και του λέει λοιπόν, αγαπητέ μου άψυνθε, του λέει. Αυτός το έχει γράψει κάποια πράγματα. Πρόκειται για έναν χριστιανό, ο οποίος σε μεγάλη ηλικία άφησε την ειδωλολατρία και αυτά που πίστευε και έγινε χριστιανός. Οπότε ο διάβολος του λέει, μη στεναχωριέσαι καθόλου που έγινε χριστιανός. Διαπιστώνω μια βαθιά δυσαρέσκεια γιατί ο ασθενής σου έγινε χριστιανός. Προσέξτε, ο διάβολος τον μεν Χριστό τον λέει ο εχθρός. Δεν τον ονομάζει καθόλου. Δεν θέλει να πει το όνομα καθόλου, λέει ο εχθρός μας. Τον δε χριστιανό το λέει ο ασθενής. Δηλαδή εμείς είμαστε όλοι ασθενείς, άρρωστοι. Όχι γιατί γίναμε χριστιανοί. Διότι ενώ γίναμε χριστιανοί, συνεχίζουμε να είμαστε άρρωστοι. Και άρα αυτός το αναγνωρίζει ότι είναι βλαμμένα, είναι άρρωστα. Και το χέρι μου και το πόδι μου τους παίρνει ό,τι ώρα θέλει. Μάτια ελπίζεις ότι θα γλιτώσεις από την τιμωρία που βάζω στον καθένα όταν δεν πετυχαίνει το σκοπό του. Δεν πρέπει να απελπίζεσαι. Ακούστε. Δεν πήρε ένας λέει που μετανόησε και έφυγε από μας. Χιλιάδες ενήλικοι σαν κι αυτόν και αν κάποτε μετανόησαν, γύρισαν πίσω σε μας μετά από μια προσωρινή διαμονή στο στρατόπεδο του εχθρού. Όταν λέει εχθρό να ακούτε το Χριστό. Μου φέρετε άλλοι. Αυτό μου αρέσει, ότι και εσείς πίνετε και στους άλλους δίνετε. Θα σας είπα εγώ. Αυτή είναι, δικιά σας είναι γονή της εκκλησίας. Παναγία μου Δέσποινα, ένα ευλογημένο παιδάκι να είναι. Λοιπόν, όλες οι συνήθειες του ασθενή σου, τόσο οι σωματικές όσο και οι ψυχικές, παραμένουν με εμάς, με το μέρος μας. Δηλαδή, όταν αποφασίζεις να μετανοήσεις, έχεις συνήθειες από πριν, πολλές. Γι' αυτό λέμε στο βιβλίο «Τη φαύλη μου και πονηρά συνηθία». Το λέει. Άρα μη φοβάσαι ότι επειδή πήγε στον Χριστό έγινε και χριστιανός. Έχει να παλέψει με τις συνήθειες σωματικές και ψυχικές. Άρα έχουμε σωματικές συνήθειες, τα σεξουαλικά μας, το φαγητό που θέλουμε να φάμε κτλ. Και ψυχικές συνήθειες, δηλαδή να ακούσουμε το μπράβο, να μην θέλουμε να μας βρει. Όλα αυτά είναι οι ψυχικές μας συνήθειες. Άρα έχουμε με το μέρος μας τις διεστραμμένες συνήθειες που του είχαμε συνηθίσει αυτού. Και τι έγινε που μετανόησε? Θα μείνει σταθερός στο στρατόπεδο του εχθρού που είναι εννοεί το Χριστό μας. Ένας από τους μεγάλους συμμάχους μας επί του παρόντος, στη μετάνοια δηλαδή, είναι η ίδια η Εκκλησία. Δηλαδή, είναι σύμμαχός μας, λέει ο διάβολος, η ίδια η Εκκλησία στο να τον καταφέρουμε αυτό, να τον ξαναπάρουμε πίσω. Δεν εννοώ την Εκκλησία όπως την ξέρουμε εμείς οι δαίμονες, λέει. Αυτό που εξαπλώνεται μέσα στο χώρο και στο χρόνο, ριζωμένη μέσα στην αιωνιότητα, τρομερή για μας, όπως ένας στρατός, ο οποίος περπατάει με δύναμη, με υψωμένα λάβαρα. Όχι, αυτό ομολογώ ότι είναι ένα θέμα που όταν το βλέπουμε εμείς οι δαίμονες, παγώνουμε και υδρώνουμε, σκεπτόμενοι τον Άγιο Παΐσιο. Τι του κάναμε και τι μας έκανε. Σκεπτόμενοι τον Άγιο Πορφύριο, τι τους κάναμε και τι μας έκαναν. Σκεπτόμενοι όλους τους Αγίους που είναι η Εκκλησία αυτή που είναι στον ουρανό, το τι μας κάνανε και τι τους κάναμε. Σκεπτόμενοι πώς τους κάναμε και πώς μας κάνανε, υδρώνουμε από αυτά που πάθαμε από αυτούς. Όχι, λέει, δεν είναι εμάς.
Το άλλο θέμα είναι ότι αυτό δεν το βλέπει ο ασθενής σου, όχι. Το μόνο που βλέπει ο ασθενής σου είναι ένα μισοτελειωμένο ψεύτικο οικοδόμημα. Μόλις μπαίνει μέσα στην εκκλησία, βλέπει έναν επίτροπο, ο οποίος, δεν ξέρω εδώ πώς είστε, του λέει ο διάβολος, έχω πιάσει τον επίτροπο. Μόλις βλέπει μέσα και βλέπει τον επίτροπο, λέει ο επίτροπος, δεν λέει καλημέρα ο επίτροπος, ούτε με τα μάτια όταν μπαίνει ο πιστός στην εκκλησία. Δεν λέει χαίρετε, δεν λέει ευχαριστούμε, καλώς ήρθατε, δεν σας ξέρουμε. Τον έχουμε πιάσει τον επίτροπο, έχουμε πιάσει την επιτρόπισσα. Δεν συμβαίνει σε όλους, αλλά σας λέω πώς κάνει το παιχνίδι μέσα στην εκκλησία. Γιατί ο άλλος να αισθανθεί ότι εδώ μέσα που μπήκε δεν είναι εκκλησία, εδώ είναι ένα μισοτελειωμένο πνευματικό κτίριο. Λέει ο Κουτσομούρης στο Κουτσομυράκι. Λοιπόν, και μετά μπαίνει μέσα στην εκκλησία και ακούει τους υμνούς ο άνθρωπος που έχει μετανιώσει και δεν καταλαβαίνει τίποτα από αυτά που λέγονται. Όταν πηγαίνει στο στασίδι να καθίσει, βλέπει γείτονες που στον δρόμο θα ήθελε να τους αποφύγει να μην πει καλημέρα. Γιατί? Διότι ο γείτονας του πάρκαρε το αυτοκίνητο πάνω στο πεζοδρόμιο, οπότε 100 φορές του πάρκαρε το αυτοκίνητο πάνω στο πεζοδρόμιο, είχε βγει έξω, είχε μαλώσει ο άνθρωπος και τον βλέπει και στην εκκλησία. Το γείτονα να έχει στασίδι δίπλα και σου λέει «Χριστιανός είσαι εσύ που μου πάταγες», κατάλαβες, το αντιλαμβάνεστε. Τους έχουμε ετοιμάσει, λέει, κάνουμε το παν για να είναι μισοτελειωμένο και να μπορεί να το διώξει στον άνθρωπο. Το καταλάβατε? Πάμε παρακάτω. Μετά, σκοπό σου, λέει, είναι να πατήσεις πολύ γερά σε αυτούς τους γείτονες. Κάνω το μυαλό να πηγαίνω έρχεται από τη φράτσα, από την φάτσα, από τη φάτσα, λέει, κάνε το μυαλό σου, από τη φάτσα των διπλανών σου, δεν έχει σημασία, λέει, δεν μας ενδιαφέρει, από τη φάτσα των διπλανών σου να πηγαίνω έρχεται στο Χριστό. Δηλαδή, να θέλει να είναι στο Χριστό ο άνθρωπος και την ίδια ώρα να βλέπει τη φάτσα. Καταλάβατε? Πόσες φορές. Το άλλο, μη στεναχωριέσαι. Έχουμε τόσα, γι' αυτό είπε ο Μέγας Αντώνιος όταν είδε το διάβολο και πήγαινε με τα μπουκαλάκια και λέει «Πού πας?» Λέει «Πάω», λέει στους μοναχούς. Τα μπουκαλάκια τι δεν θέλεις? Έχω για το καθένα, τόσα μπουκαλάκια, έχω για τον καθένα αυτό που του χρειάζεται για να τον πάρω. Αυτά είναι τα μπουκαλάκια είναι. Με καταλάβατε, αδελφοί μου? Και τώρα πάμε στο θέμα περί προσευχής. Ότι ο άνθρωπος πρέπει να προσεύχεται. Θα μπορούσες να αποφύγεις, λέει, το σχόλιο με την προσευχή του ενός για τη μητέρα του. Δηλαδή, ένας χριστιανός όταν έχει μια άρρωστη μαμά, πάει στην εκκλησία πολλές φορές, πιο συχνά, να κάνει την προσευχή του για τη μαμά του. Του λέει τώρα ο Κουτσομούρης στον Κουτσομουράκο, κοίταξε να δεις, ήταν σώνει και καλά να τον αφήσεις να πάει να προσευχηθεί για τη μαμά του. Γιατί τον άφησες? Δηλαδή τι σου λέει? Εμπόδιο. Γιατί πολλές φορές έρχονται σε εμάς οι χριστιανοί. Προχθές ήμουνα στα Άγια Νήπια και μπήκε μέσα μια ομάδα από 50 αγόρια, τα μισά φοράγανε κοντά παντελόνια, έτσι. 18, 17, 16, 19, 20 χρονών. Μπήκανε μέσα και λέω τι ήρθανε, μας καταλάβουνε. Επειδή όταν ήμασταν στο Καμερούν, μια φορά λειτουργούσαμε, ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη βοήθεια που μας κάνατε στο Καμερούν, και όπως λειτουργούσαμε, μπήκανε μέσα 50 μαϊμούδες. Στρατός. Και κάνανε φασαρία. Εμείς τι να κάνουμε? Πήραμε τα δισκοπότηρα, γιατί αυτές χτυπάγανε, δεν βγαίνανε. Πήραμε τα δισκοπότηρα και φύγαμε, βγήκαμε έξω και αφήσαμε. Ο χώρος είναι άδειος, δεν είναι σαν και εσάς. Και καθόμασταν απέναντι και περιμέναμε ειδήν το τέλος. Τι θα γίνει? Οι μαϊμούδες ανοίξανε όλα τα καρβουνάκια και τα τρώγανε. Τα φτύνανε μετά, δεν τα φάνε. Φάγανε όλο το λιβάνι. Δεν καταλάβατε, ό,τι βρήκανε το κάμανε να. Ανεβήκανε πάνω στα διατράπεζα, χορεύανε.
Μέχρι που ήρθαν οι ειδικοί. Υπάρχουν ειδικοί για τις μαϊμούδες, έγχρωμοι δηλαδή, οι μαύροι, οι οποίοι τους καλείς και έρχονται αυτοί και ξέρουν που αν νομίζουν φεύγουν, τους κάνουν κάτι τέτοια για τα χέρια και μετά τους παίρνουν και τις είδες μηματισμένες και σοφρονούσες και φύγανε. Λοιπόν, και έτσι μπήκανε μέσα στην εκκλησία. Και έρχεται ο πρώτος. Εμείς κάναμε τους χαιρετισμούς. Μου λέει: Πάτερ, λέει, θέλω να σας πω κάτι. Τι θέλεις, δε μανάρι μου, του λέω, που μπήκες με κοντά παντελονάκια στην εκκλησία. Πάτερ, μου λέει, ένας φίλος μας τραυματίστηκε πολύ βαριά στο κεφάλι, Νικόλαο το λένε και μας λένε θα πεθάνει και είπαμε όλοι οι φίλοι να πάρουμε σβάρνα όλα τα μοναστήρια της Αττικής και να πάμε και όπου βρίσκουμε παπά να του λέμε σε παρακαλούμε κάνε μία προσευχή για τον Νικόλαο το φίλο μας. Του λέω, ξέρετε την πόρτα της εκκλησίας πώς ήτανε? Μου λέει, όχι πάτερ, δεν πηγαίναμε στην εκκλησία. Και τώρα παιδί μου, πώς το βρήκατε αυτό? Δεν έχουμε που αλλού να πάμε πάτερ. Και ευχαριστούμε που είναι οι πόρτες ανοιχτές και που μας δεχόσαστε. Ούτε παντελόνια δεν έχουμε φορέσει. Είμαστε με τα κοντά παντελονάκια είδαμε πάτερ εδώ πέρα. Τον πήρα αγκαλιά και του λέω κάθε μία ώρα θα μου στέλνεις το ρεπόρτο για την υγεία αυτού του παιδιού. Και τώρα μου είπαν ότι κάνανε προσπάθεια για να τον αποσυνδέσουν. Αυτό είναι προσευχή αυτονών. Άμα το κάνει ο Θεός, ξέρει ο παπάς όταν τραυματίσει τον εγκέφαλο είναι δύσκολη υπόθεση. Αυτό θα είναι προσευχή αυτονών. Τι γίνεται λοιπόν? Πολλές φορές, ενώ δεν πιστεύεις, όχι δεν πιστεύεις, έχεις μια σπίθα μέσα σε πολύ στάχτη μια σπίθα, έρχεται ένα χέρι και στο ανακατεύει. Και αυτό φουντώνει. Αυτό δεν φεύγει τώρα. Δεν θα φύγει για αυτούς ποτέ. Ακόμα και να πεθάνει, τι μου είπε? Ότι η μάνα του παιδιού είναι τόσο πιστή γυναίκα, ώστε λέει ότι και να πεθάνει το παιδί μου, δεν έχω καμία στεναχώρια, θα πάει στον ουρανό. Μου λέει τώρα αυτός, πάτερ, αυτός νίστευε, κοινωνούσε, εξομολογιότανε και αντί να πάρει εμάς που είμαστε παλιωτόμαρα, βάζει λοιπόν το άλλο θέμα. Ότι τάχα μου ο Θεός, αυτόν που είναι καλός, τον πάει στον παράδεισο και τον αφήνει σε αυτή τη ζωή να ζήσει, εβραϊκή θεολογία είναι αυτή, και τον άλλον τον τιμωρεί και τον παίρνει. Και δεν είναι τα παιδιά. Για δεν τιμώρησε εμάς, αλλά τιμώρησε το παιδί. Τι γίνεται τώρα? Βλέπετε ότι με πράγματα που δεν στέκουν για να πλησιάσεις το Θεό, όμως αυτά είναι τα άγκιστρα με τα οποία τραβάει ο Θεός τα ψάρια και τα βάζει μέσα στην εκκλησία. Και έχει και ένα χαρακτηριστικό η εκκλησία, ότι, που δεν το ξέρει ο διάβολος αυτό, το είπε ο Χριστός, ότι το σου των όντων των ηχθείων ουκ εσχίστη το δίκτυο. Όταν η εκκλησία τραβήξει τους πιστούς μέσα στο πραγματικό της δίχτυ και όχι στο νομιζόμενο δίχτυ της εκκλησίας που είναι ελάτε να κάνουμε μια παρεούλα, ελάτε να μας φέρετε κάποια χρήματα, ελάτε να κάνουμε μια μαγική τελετουργία. Όχι, όταν είναι έτσι το δίκτυο δεν της εκκλησίας, και αυτό είναι άλλο δίκτυο. Όταν είναι το δίκτυο της εκκλησίας, το σουν των όντων, ουκ εσχίστη το δίκτυο. Το καλύτερο που μπορείς να κάνεις, αν είναι δυνατόν, πρέπει να αποθείς την πρόθεση οποιοδήποτε ασθενή σου να προσευχηθεί. Λέει ο διάολος στο διαολάκι. Προσπάθα να κάνεις ό,τι μπορείς να του αποθήσεις τη διάθεση για προσευχή. Γιατί του λέει? Καλώς τον Πάτερ, την ευχή Πάτερ, ευχαριστώ για την πρόσκληση και την ευλογία. Γιατί του λέει αυτό? Μας συμφέρει να μην αρχίσει να προσευχηθεί ποτέ. Ας προσεύχεται και λάθος, θα μας κουράσει μετά. Καλύτερα να μην προσευχηθεί ποτέ. Όταν αυτός είναι ένας ενήλικας που μόλις έχει μεταστραφεί από στο στρατόπεδο του εχθρού, δηλαδή τον είχαμε εμείς και γύρισε στον, όπως ο δικός σου ασθενής, άρα σας λέω πάλι ο διάβολος, αυτόν ο οποίος μετανοεί το λέει ασθενή. Είναι ασθενής του, είναι άρρωστος για αυτόν, ενώ για μας είναι υγιής, για αυτόν είναι ασθενής. Τότε μπορεί αυτό να επιτευχθεί καλύτερα, να το θυμάσαι, να τον ενθαρρύνεις να θυμηθεί ή να νομίζει πως θυμάται παπαγαλίστικα τις παιδικές προσευχές. Δηλαδή, όταν πάει να προσευχηθεί ο άνθρωπος με όλη του την καρδία προς τον Θεό, εσύ να του πεις να πει αυτές τις απλές προσευχούλες που κάναμε, είμαι ένα καλό παιδάκι, θυμάστε, τα χεράκια μου σταυρώνω και τα λοιπά. Όλο αυτό είναι κάτι ψεύτικο σε σχέση με τον Θεό. Διότι σου λέει είμαι ένα καλό παιδάκι. Δεν είσαι ποτέ καλό παιδάκι. Πώς μαθαίναμε ότι είμαι ένα καλό παιδάκι? Δεν είσαι ένα καλό παιδάκι.
Πώς είσαι ένα καλό παιδάκι? Από την ημέρα που γεννήθηκες είσαι ένα μικρό βρωμερό παιδάκι. Όπως είμαι εγώ ένας χοντρός μεγάλος βρωμερός και εσύ λιγάκι βρωμερό είσαι. Δεν μπορείς να λες είμαι ένα καλό παιδάκι. Δεν υπάρχει καλό παιδάκι στην Εκκλησία. Δεν υπάρχει κανένας καλός. Η μόνη καλή, έτσι δεν λέμε, η μόνη καλή και άχαδος Παρθένος. Μόνο η Παναγία είναι η μόνη καλή από όλο τον κόσμο. Και τη δώσαμε εκπρόσωπο. Λέει λοιπόν αυτός να του λες να θυμηθεί παιδικές προσευχές. Σε αντίδραση προς αυτή τη θύμηση μπορεί πιο εύκολα να καθοδηγηθεί σε κάτι πιο αυθόρμητο, εσωτερικό, ανεπίσημο και ακανόνιστο. Πολλοί άνθρωποι λένε, γιατί να προσευχηθώ? Τέλος πάντων, όλο το θέμα είναι το εξής. Η άρνηση του ανθρώπου να προσευχηθεί και να νηστέψει σύμφωνα με αυτό που λέει η Εκκλησία. Λέει η Εκκλησία, Τετάρτη και Παρασκευή νηστεία. Αυτός που έρχεται πολλές φορές στην Εκκλησία και δεν έχει αποφασίσει, αλλά και εσείς που είστε χρόνια, πολλές φορές σας πιάνει στο μυαλό και λέτε γιατί Τετάρτη και Παρασκευή σον και κάνα, γιατί δεν έκανα Δευτέρα και Πέμπτη? Έτσι λένε. Πάρα πολλοί άνθρωποι το λένε αυτό. Και ειδικά μεταστροφές άνθρωποι. Διότι δεν έχουν εγωισμό και δεν έχουν αποφασίσει να μεταστραφούν εσωτερικά, όπως λέει και εδώ στην κλίμακα. Οπότε δεν έχουν ακολουθήσει την κανονική διαδικασία της μετανοίας. Με αποτέλεσμα τι σου λέει? Έρχεται εδώ μέσα και σου λέει: γιατί κάνετε Τετάρτη και Παρασκευή, να κάνετε Τρίτη και Πέμπτη? Βρε, ακόμα δεν ήρθες. Και λέει κάτι άλλο. Ότι του λέει ο διάβολος: κοίταξε να δεις. Άσε τον τρόπο που προσεύχονται στην Εκκλησία. Μέσα στη σύναξη. Εσύ θα κάνεις έναν αφόρμητο, εσωτερικό, ανεπίσημο, δηλαδή δεν το έχει παραδώσει η Εκκλησία, και ακανόνιστο τρόπο προσευχής. Προσεύχεσαι. Αλλά μην δέχεσαι να προσεύχεσαι με τα λόγια που σου έχουν δώσει στην Εκκλησία, να είσαι ανεπίσημος δηλαδή αυτό και να είναι δικό σου εσωτερικός τρόπος. Να πας στην εικόνα, σ' αφήνω λέει ο Κουτσομούρης, να πεις Παναγίτσα μου γλυκιά που σ' αγαπάω, που έχω τον πόνο μου, που έχω εκείνο, που έχω τ' άλλο και σε παρακαλώ κάνε μου εκείνο και το άλλο. Αυτό λέει είναι μια ακαθόριστη θρησκευτική διάθεση στην οποία, προσέξτε, η αληθινή συγκέντρωση της θέλησης και της διανοίας δεν έχουν ρόλο. Δεν μας ενδιαφέρει τίποτε άλλο. Μη συγκεντρώσει ο άνθρωπος τη θέλησή του και την διάνοιά του στην προσευχή. Αυτό θα κάνεις. Θα διασπάσεις ό,τι μπορείς, ποτέ να μην μπορέσει ο άνθρωπος να συγκεντρώσει το νου και την διάνοιά του και την θέλησή του σε αυτή την προσευχή. Απόδειξη λέει, έχουμε έναν ποιητή, λέει, πολύ καλό ποιητή, του λέει, ο οποίος νομίζει ότι είναι της Εκκλησίας και είναι στο εξωτερικό αυτά. Λοιπόν, και αυτός λέει ότι συνέτασε το πνεύμα του με την αγάπη, προσέξτε, και απολάμβανε μια αίσθηση οικεσίας στο Θεό. Αυτοί είναι όλοι οι νεοεποχίτες, οι οποίοι ακόμα κι αν είναι άθεοι, δεν είναι άθεοι, είναι αγνωστικιστές. Και λέει, εγώ αγαπάω, λέει, και προσεύχομαι σε ένα πνεύμα που υπάρχει, που δεν είναι πρόσωπο, δεν αυτό, έχω το δικαίωμα κτλ. Και απολαμβάνω, λέει, μια αίσθηση οικεσίας. Ακριβώς αυτό το είδος προσευχής θέλουμε εμείς, λέει ο δαίμονας. Και μιας και έχει μια επιφανειακή ομοιότητα με την προσευχή των ησυχαστών, αυτό εδώ πέρα, που έχουν φτάσει πολύ υψηλά στην υπηρεσία του εχθρού, δηλαδή οι ησυχαστές ομολογούν και οι δαίμονες ότι είναι πολύ υψηλά στην υπηρεσία του εχθρού, οι έξυπνοι και οι τεμπέληδες μπορούν να ξεγελαστούν για αρκετό καιρό με αυτό το είδος προσευχή. Δηλαδή, αυτοί που είναι διανοούμενοι θεωρούν ότι είναι έξυπνοι. Ταυτοχρόνως είναι και τεμπέληδες. Γιατί? Διότι θεωρούν ότι με τη σκέψη, όπως ήταν του Βαρλάμ, να μπορούν να καταλάβουν, να προχωρήσουν, να μπουν στο Θεό. Μέχρι εκεί. Δεν μπορούν να καταλάβουν γιατί οι μοναχοί κάνανε μετάνοιες. Αν κρατήσετε από όλο το βίο του Αγίου Παϊσίου που βλέπετε και κρατάτε βέβαια τη συμπεριφορά τους και όλα αυτά τα κρατάτε, εάν δεν κατανοήσετε ότι το μεγαλύτερο μυστήριο ήταν οι μετάνοιες, αυτό ήταν, τα δαχτυλάκια του ήταν από τις μετάνοιες.
τα ποδαράκια του, του. Ο πατήρ Παϊσιός δεν έφταναν τα πόδια του στη γη για να κάνει μετάνοια. Μόλις έφτανε λίγο πιο πάνω από τη γη, έδινε μία και σηκωνότανε. Το καταλάβατε, δηλαδή συνέχεια, χιλιάδες μετάνοιες έκανε. Χιλιάδες μετάνοιες. Αυτή η μετάνοια είναι μια σημαντική πράξη μπροστά στο Θεό για την Ορθοδοξία. Ποιο είναι? Ότι είμαι όρθιος στον παράδεισο, πέφτω και πάω στον Άδη και μετά με παίρνεις εσύ και με ξανασηκώνεις. Είναι η ομολογία όλης της θεολογίας της Εκκλησίας. Γιατί ο Χριστός σταυρώθηκε, γιατί ο Χριστός αναστήθηκε, γιατί ο Χριστός ήρθε στη γη, γιατί ο Χριστός αρκώθηκε. Η μετάνοια το έχει όλο αυτό. Πέφτω γιατί έπεσε ο παπάς μου ο Αδάμ και συνομολογώ ότι έπεσα κι εγώ, πέφτω κάτω. Πέφτω από όρθιος που ήμουνα, πέφτω και ξαφνικά μετά έρχεσαι εσύ και μου λες πάνω ρε και με σηκώνεις απάνω και λέω Κύριε Ιησού Χριστέ. Γι' αυτό όλη την περίοδο, την πρώτη εβδομάδα της Αναστάσεως δεν γίνονται μετάνοιες, παγορεύεται. Κάθεσαι. Τι σου λέει? Μανάρι μου, αυτό που ζητάς το πήρες. Τώρα είναι η ώρα. Τώρα είναι να χαρείς, να τεμπελιάσεις, να φας, να ξεκουραστείς. Όπως και την Κυριακή, ούτε μετάνοιες κάνουμε, ούτε εξομολογιόμαστε κανονικά. Κανονικά δεν εξομολογιέσαι την Κυριακή, γιατί τόσες μέρες έχεις. Πρέπει να εξομολογηθείς Κυριακή. Κυριακή είναι αναστάσιμη. Σου τα έχει χαρίσει όλα τσάμπα. Το καταλάβατε? Και λέγανε οι πατέρες ότι παλιά, επειδή όταν γονατίζανε για να εξομολογηθούν, σου λέει την Κυριακή δεν γονατίζουμε. Πού πας εσύ και γονατίζεις? Τα βλέπετε πόσο δεν τα είχανε. Έτσι τα εξηγούσαν οι γέροι. Αλλά η Εκκλησία έχει το εξής. Είναι αναστάσιμη η μέρα. Λοιπόν, γι' αυτό είναι τεμπέληδες, γιατί θέλουν να κάθονται στην καρέκλα. Πόσοι από εσάς θέλετε να ξαπλώνετε στο κρεβάτι και να ακούτε το απόδειπνο από την Πειραϊκή Εκκλησία? Λέει, τώρα θα πάμε να ακούσουμε το απόδειπνο. Και κάθεται σε πολυθρόνο και κάθεται σε μια καρέκλα και βάζει την Πειραϊκή Εκκλησία και προσπαθεί να την καταλάβει. Ωραίο είναι. Από το τίποτα, καλή και εδώ. Αλλά δεν είναι αυτά. Εντάξει, πάμε παρακάτω. Εκείνο λέει που ξεχνάνε οι άνθρωποι, στη χειρότερη περίπτωση μπορούν να πιστούν ότι η σωματική στάση δεν παίζει κανένα ρόλο για τις προσευχές τους. Νομίζουν οι άνθρωποι ότι το πώς θα σταθούμε δεν έχει σχέση με την προσευχή. Τι είναι αυτό? Να στο πει ο Κολοκοτρώνης που έκανε μετάνοιες. Καλά, να στο πει ο Μακρυγιάννης, γιατί είμαστε ακόμα στην 25η Μαρτίου, να στο πει ο Μακρυγιάννης πόσες μετάνοιες. Και ενώ είχε 17 λαβοματιές και ανοίγανε οι λαβοματιές και βγάζανε αίμα όταν έκανε τις μετάνοιες, αυτός, όπως ο σκύλος γλύφει το αίμα του, θεωρούσε ότι ανοίγοντας οι πληγές έδινε στο Θεό και τις μετάνοιες του και το αίμα της ψυχής του. Το πρόβλημα είναι ότι δεν θεωρούν οι άνθρωποι που προσευχόμαστε με αυτόν τον τρόπο ότι είμαστε κτίσματα και δεν καταλαβαίνουν ότι τα σώματά μας επηρεάζουν την ψυχή μας και η ψυχή μας επηρεάζει το σώμα. Γι' αυτό η Εκκλησία δεν λέει. Τους καίνε τους ανθρώπους, έτσι, πάνε και τους καίνε. Και λένε αυτοί που τους καίνε. Η ψυχούρα του είναι στον ουρανό. Ακούς κάτι τέτοια? Ναι, είναι στον ουρανό και έγινε που είναι στον ουρανό και ζει εν χειρή Θεού. Ζει και εγώ δεν προσδοκώ αιωνιότητα ψυχών. Αυτό προσδοκάτε? Τι λέμε? Προσδοκώ Ανάσταση νεκρών. Όχι μάτια μου, με το σώμα που γεννήθηκα, που είδα το φως, που είδα τον Άγιο Παΐσιο, που είδα τον Άγιο Πορφύριο, που είδα αυτό, με το σώμα που είδα μια τσόντα, με το σώμα που έκανα μια αμαρτία. Με αυτό το σώμα θέλω να σηκωθώ και να βγει η ψυχή, να ενωθεί με το σώμα, να πάρω το σώμα του Χριστού μου που πέρναγε από τις πόρτες που έκανε αυτό, να φιληθούμε ξανά με άλλο τρόπο όπως ήταν οι Απόστολοι, να μιλήσουμε με τον Χριστό πρόσωπο με πρόσωπο και το σώμα να το πάρουμε και αυτό. Δεν είναι κακό το σώμα μας και να τα αφήσουμε πίσω. Πρέπει μαζί με το σώμα μου να δοξαστώ. Γι' αυτό η Εκκλησία λέει προσδοκώ Ανάσταση νεκρών. Ενώ τι λένε τώρα? Ζουν ψυχές. Αυτή είναι αρχαιοελληνική βλαγεία και ξέρω ότι ο αρχαίος ελληνισμός έχει πάρει την εκδίκησή του μέσα από την Ορθοδοξία, μεταφέροντας στο μυαλό των ανθρώπων πάρα πολλά από εκείνα που είχαν οι αρχαίοι Έλληνες, οι οποίοι όταν ακούσανε τον Παύλο που ήρθε στην Αθήνα και του είπε «Ξέρεις, μας ζάλισες,
παρά τα βασισίχους. Δεν υπάρχει Ανάσταση νεκρών, δεν χρειάζεται. Τι να το κάνουμε το σώμα. Οι ψυχές ζουνε, είναι αθάνατες. Πώς είναι αθάνατες, πώς είναι αθάνατες. Γιατί είναι φυσικά αθάνατες. Δεν τις κάνει ο Θεός αθάνατες, αλλά οι ψυχές ζουνε από την ημέρα που γεννηθήκανε στον κόσμο ή γιατί τους λέγανε είχαν και τη μετεψύχωση αυτή. Λοιπόν, ζουνε αυτές δικαιωματικά. Όχι, δεν ζουνε οι ψυχές δικαιωματικά. Ζουνε κατά χάρη και μετοχή από το Θεό. Αυτή είναι η πίστη της Εκκλησίας. Γι' αυτό όταν δεν καταλάβεις ότι είσαι ένα κτίσμα, που όταν ο Θεός αποφασίσει να σου πάρει την αιωνιότητα γίνεσαι 0, αλλά δεν θέλει να σου πάρει την αιωνιότητα γιατί από τη μεγάλη του χαρά σου την έδωσε και στην ψυχή και στο σώμα και θα κάνει αυτή την Ανάσταση να ενωθούν και τα δύο, γι' αυτό και δεν καταστρέφει και το διάβολο. Ο διάβολος θα μπορούσε να καταστραφεί, αλλά είναι κτίσμα που του έδωσε την αιωνιότητα και αυτός είναι καταδικασμένος αιωνίως να ανταρτεύει προς τον Θεό. Ο Θεός συγχωρεί τον διάβολο. Θα τα πούμε παρακάτω. Είναι μεγάλα τα μυστήρια της πίστεως. Ο διάβολος δεν συγχωρεί τον εαυτόν του για να συγχωρεθεί με τον Θεό. Καταλάβετε. Τα βλέπετε. Ο διάβολος είναι η αιτία που ο Θεός δεν μπορεί να τον συγχωρέσει. Το είπε και στον Άγιο, ο Άγιος Ευμένιος που ξέρετε, έχετε ακούσει. Σας πάω ψηλά κάτω ό,τι μπορώ. Λοιπόν, είναι δύσκολο αυτό το μάθημα. Είναι δύσκολο. Δεν είναι αυτά τα ωραία που ξέρετε από την Παλαιά Διαθήκη, ιστορίες και βγάζαμε συμπεράσματα. Τότε είναι βαρύ το μάθημα. Λοιπόν, και έχει να κάνει με την προσευχή των μοναχών. Λοιπόν, τι λέει, ότι. Τώρα μου φύγει την πράσινη, συνεχίζουν παρακάτω. Λοιπόν, όταν οι άνθρωποι προσβλέπουν στον ίδιο το εχθρό, εμείς ηττόμαστε. Δηλαδή, η δουλειά του διαβόλου είναι η δουλειά του διαβόλου δεν είναι να σου βάλει κακές λέξεις, κακές σκέψεις. Το λέει και ο Άγιος εδώ. Δηλαδή, η δουλειά του διαβόλου είναι να σε παρασύρει από το καλό να φύγεις. Αυτή είναι η δουλειά του. Γι' αυτό είναι διάβολος. Τι κάνει, μπαίνει ανάμεσα σε σένα και στο Θεό. Ενώ θέλεις να αγαπήσεις τον Θεό, μπαίνεις στη μέση. Αυτό είναι ο διάβολος. Μην φοβάσαι τα κακά που σου έρχονται στο μυαλό. Τα πετάς. Πιο εύκολο. Να φοβάσαι αυτά που πάει να σε μπλέξει, να σε παρασύρει χωρίς να το καταλάβεις. Πώς λέγονται αυτοί, οι λεγόμενοι δεξιοί, από τα δεξιά του λογισμού. Εντάξει, έλα πάλι, έλα και εσύ απάνω. Μ' αρέσει τα παιδιά. Λοιπόν, εάν αφήσει, λέει, τον άνθρωπο να στραφεί προς τον Θεό, αυτή είναι η ήττα δικιά μας. Ο πιο απλός τρόπος είναι να στρέψεις την προσοχή του ανθρώπου προς τον εαυτό του. Θυμάστε εκεί το Φαρισαίο που πήγε και είπε «εστός προς εαυτόν». Αυτό είναι το καθαρό. Υπάρχουν άλλοι άνθρωποι που λέει ζητάνε τη φιλανθρωπία κάποιοι άνθρωποι. Όχι, λέει. Εσύ θα τους δημιουργήσεις φιλάνθρωπα αισθήματα προς τους άλλους ανθρώπους. Θα πάρεις το νου του ανθρώπου από τη φιλανθρωπία του Θεού και την ώρα που προσεύχεται θα σκεφτεί πώς θα είναι φιλάνθρωπος στους άλλους. Άρα, ενώ είναι καλό, έτσι, καλό είναι να είναι φιλάνθρωπος στους άλλους. Ναι, αλλά τον επήρε στο νου του από τη φιλανθρωπία του Θεού, την οποία... Μα τώρα ο άνθρωπος στέκεται στην προσευχή γυμνός για να παρακαλέσει το Θεό τη φιλανθρωπία του Θεού. Γιατί να φύγει το μυαλό του, θα φύγει με αυτή τη σφήνα. Να τον πάρεις να του πεις κάτι καλό. Δίδαξέ τους να υπολογίζουν την αξία κάθε προσευχής με βάση την επιτυχία που θα έχουν στο να παράγουν τα επιθυμητά συναισθήματα. Ενώ παλαιότερα οι αρχαίοι Έλληνες λέγανε την αξία της προσευχής εφόσον με το Θεό είχαν μία σχέση, καλώς τη Μαρία, με το Θεό είχαν μία σχέση που του δίναν το Θεό και του λέγανε. Οι αρχαίοι Έλληνες δεν παρακαλούσαν τον Θεό για να πάρουν κάτι. Παρακαλούσαν τον Θεό να τον εξευμενήσουν τον Θεό να μην τους κάνει κάτι κακό. Είναι τεράστια η διαφορά. Τεράστια. Και βλέπετε, γι' αυτό αυτοί είναι οι ειδωλολάτρες που βγαίνουν, είναι επιφανειακοί. Από κάτω δεν ξέρουν τι λένε. Λοιπόν, είναι τεράστια η διαφορά. Να εξευμενήσεις τον Θεό να μην σε θάψει, μην σε καταστρέψει. Μα εμείς έχουμε τέτοιον Θεό που δεν έχει καμία σχέση με αυτά τα πράγματα. Εμείς δεν πάμε στον Θεό κάνουμε προσευχή για να τον εξευμενήσουμε. Όχι. Εμείς πάμε στον Θεό να σταθούμε γυμνοί και να του πούμε καλημέρα. Αυτό είναι.
Προσευχή στο τέλος, εκεί φτάνει. Η προσευχή στο τέλος δεν μιλάς. Κάθεσαι και όπως βλέπεις ένα ωραίο ηλιοβασίλεμα και βλέπεις τον ήλιο να βασιλεύει, τον Κύριο ημών Ιησού Χριστό βασιλεύει, και κάθονται και τον ευλέπουν. Πόσες μέρες, 1 μέρα, 2 μέρες, 3 μέρες, 4 μέρες, 40 μέρες. Χωρίς να φάει, χωρίς να πιει. Την 40η μέρα τον ξυπνάνε τα καλογέρια. Να δείτε τον Άγιο Σιμεών, τον νέο Θολό και πολλούς πατέρες, και στο Γενόρος υπήρχαν τέτοιοι, οι οποίοι βλέπανε τον Θεό πρόσωπο με πρόσωπο και μετά όταν τους κατεβάζανε κάτω τα κοντολία, τους λέγανε ξύπνα, γέρο, κατέβα. Τι είναι αυτό, θα μείνουμε χωρίς χέροντα, θα φάμε, τι θα κάνουμε πέρα. Και τα λοιπά, έλεγαν γιατί με πειράξατε, γιατί με πήρατε από εκεί, τι με πήρατε από αυτή τη θεοκτία. Μα του λέγανε τι λες στο Θεό, τίποτα. Τίποτα. Δηλαδή, τι προσευχόσουνα. Παπαεφρέμιο και τον Αγιώτη. Τι έλεγε στο Θεό, ρε παιδί μου. Στην αρχή του έλεγα αγάπη μου, αγάπη μου, αγάπη μου. Και μετά καθόμουν έτσι. Δεν έλεγα τίποτα. Μα δεν έλεγες να τίποτα. Δεν έλεγες να προσευχηθήσω. Τι έλεγες. Είμαι γυμνός μπροστά σου. Είμαι γυμνός μπροστά σου. Καταλαβαίνετε τι προσευχή τι είναι. Εμείς στην προσευχή αρχίζουμε. Δώσ' μου, κάνε, δώσ' μου εκείνο, δώσ' μου το άλλο, δώσ' μου αυτό, κάνε μου τον μπαμπά μου, τη μαμά μου καλά, θα σου φέρω εκείνο, θα σου φέρω λάδια ξύδια κτλ. Μετά λέει συγχώρεσέ μου τις αμαρτίες μου και λέει ο Θεός, μπράβο, έστω και επειδή έκανες αμαρτίες, αναγκάστηκες να έρθεις σε μένα να μου πεις τι καλός Θεός είμαι που συγχωράω τις αμαρτίες. Ακόμα είσαι στο πρώτο σκαλί και μπράβο σου, ρε παιδί μου. Πόσο πολύ μ' αρέσει να μου λες ότι σου συγχωράω τις αμαρτίες, λένε οι Άγιοι. Τα καταλαβαίνετε αυτά. Είναι σκαλιά. Πρώτο σκαλί είναι να συναισθανθείς αμαρτίες και μετά να πας και να πεις τι καλός Θεός είσαι που εγώ αμαρτάνω και με συγχωρείς. Και έχουμε μια ωραία πατερικό που ήταν ένας ο οποίος καημένος κάθε μέρα φόρνευε και κάθε μέρα ερχόταν στην εκκλησία, έπεφτε εδώ στο Χριστό και του έλεγε Κύριε, Κύριε. Και συνέχεια έβγαινε και ξαναπήγαινε και ξαναπόρνευε και την άλλη μέρα ερχόταν πάλι και του έλεγε Κύριε, Κύριε, σώσε με, Κύριε, Κύριε, Κύριε. Και μια μέρα κάθεται ο διάολος στην πόρτα και αυτός είχε πέσει στο Χριστό και του λέει του Χριστού, του λέει, πόσο καιρό σε κοροϊδεύει. Δηλαδή λέει το αντιδιαβόλι εδώ, τι πήγε να του βάλει, την αφελπισία στον άνθρωπο μπροστά στον Χριστό. Και λέει πόσο καιρό σε κοροϊδεύει. Πάει και έρχεται, πορνεύει, πάει και έρχεται και προσπίπτει εδώ και τον εσυγχωράς. Κακομοίρη του λέει, δικός μου είναι του λέει, δεν είναι δικός σου. Να ξέρετε ότι ο Χριστός τη Μεγάλη Πέμπτη που θα περάσει και δεν ξέρουμε πάλι, αυτό που βλέπετε ότι όχι αρνιότανε, δυσκολεύτηκε να δεχτεί αυτό το μαρτύριο. Οι άλλοι λένε ότι ήταν στην ανθρώπινη φύση και τα είπα. Ξέρετε ποιο είναι το δύσκολο της Μεγάλης Πέμπτης. Μας το ερμήνευσε πάρα πολύ καλά ο πατήρ Σοφρόνιος, ο Έσεξ. Τι έλεγε αυτός, ότι μη χαθεί μία ψυχή και το αίμα μου πάει τσάμπα. Μία σταγόνα του αίματός μου να μην πάει τσάμπα. Έχω την αγωνία ότι θα μου πετάξουνε το αίμα και θα μου πάρει ο διάβολος ανθρώπους. Θα μου τους πάρει. Αυτή ήταν η αγωνία του. Ποια ήταν η αγωνία του? Με τον εβάσω στο σταυρό. Μα γι' αυτό ετοιμάστηκε για την ώρα ταύτη και εγώ ετοιμάστηκε. Και όταν του είπε ο Πέτρος, τώρα σήμερα ακούσατε ότι τους είπε θα σταυρωθώ. Και ο Πέτρος πάει μετά και του λέει μη γίνει το Κύριε, άσε να φύγουμε και τα λοιπά. Και του λέει είπαγε ο πίσω μου σατανά. Τον είπε σατανά το μέτρο. Φύγε από εδώ ρε. Θα μου πεις εσύ, το είχε αποδεχθεί το μαρτύριο, ήξερε τι δεν είναι το μαρτύριο. Αλλά εκείνο που δυσκολευόταν ως Θεός δυσκολεύεται είναι να του πάρει ο διάβολος μια ψυχή. Η αγωνία του Χριστού είναι να μην πάει μια σταγόνα του αίματος του τσάμπα. Λοιπόν, όπου υπάρχει προσευχή υπάρχει κίνδυνος της άμεσης ενεργείας του Θεού, λέει, του εχθρού. Πρέπει να προσέξεις. Καλύτερα να μην μπει στην πόρτα της Εκκλησίας. Άμα μπει, βάλε όλους τους επιτρόπους να το διάχουν. Άμα προχωρήσει και τους ξεπεράσει, βάλε τους γειτόνους να είναι δίπλα που τον βλέπουν. Μετά, άμα μπει και πάει στον παπά, να το δει ο παπάς με ένα μάτι έτσι στριμμένο και να πει τι είναι αυτός και τι μας ήρθε. Βγά τον έξω, δεν μπορείς αυτό. Βάλ του μια τρικλοποδιά να σπάσει την ποδάρα του, να πει να πήγα στην Εκκλησία πρώτη φορά, έσπασα και το πόδι. Τράκαρε τον, κάνε ό,τι μπορείς. Συνήργησε ό,τι μπορείς να κάνεις, του λέει του μικρού, αρκεί να μην προσευχηθεί καθόλου. Έστω και όπως προσεύχεται με λάθος. Γιατί ο εχθρός λέει τι κάνει. Είναι ατσίδα να παρεμβαίνει και να διορθώνει τα λάθη.
από την αγάπη που του έχει. Γι' αυτό είναι μην τον καταφέρει, να προσέξουμε να μην πάει. Γι' αυτό λέει μην αρρωσταίνεις τη μαμά του, μην πειράζει τη μαμά του να αρρωσταίνει. Διότι αν αρρωστείς τη μαμά του και ενοχλείς, άλλο τα της φύσεως. Αν εσύ πας και ενοχλείς τη μαμά, η μαμά θα γίνει πόνος για αυτόν και αυτός μετά θα πάει να προσευχηθεί για τη μαμά και έστω και λάθος να προσεύχεται, θα αρχίσει να προσεύχεται. Και αν αρχίσει να προσεύχεται, μπορεί να επεμβεί ο εχθρός. Διότι τον καλύπτει. Λοιπόν, γιατί εμείς λέει, ξέρουμε ότι αυτά είναι τα γονατιστά ανθρώπινα κτήνη. Δηλαδή ο διάβολος μας έχει για ανθρώπινα κτήνη, τα οποία μερικές φορές γονατίζουμε στο Θεό, σαν γι' αυτόν που του είπε ο διάβολος του Χριστού, κάθε πότε θα το συγχωράς. Και είπε ο Χριστός, και είπε ο διάβολος, εγώ μια φορά αντάρτευσα και με πέταξε στην κόλαση. Και αυτός κάθε μέρα ανταρτεύει και τον αποδέχεσαι. Τι Θεός είσαι εσύ που λες ότι είσαι Θεός? Ο Χριστός απήντησε για λογαριασμό του ανθρώπου. Τι του λέει το διαβόλο? Πρόσπεσε και συγχωρήσει. Πρόσπεσε και συγχωρήσει. Το τι θα κάνω εγώ με τους δικούς μου, εσύ λες ότι είναι δικό σου. Ναι, ήταν δικό σου έξω από την πόρτα. Τώρα είναι δικό σου. Και επειδή είμαι Θεός που δεν έχω προσωποληψία, πεθαίνει τώρα και τον παίρνω. Δεν τον αφήνω να τον έχεις. Το καταλάβατε? Σε αυτό το γεροντικό μέσα, αυτή την ιστορία μέσα που είναι στο νέο λιμονάριο του Αγίου Νικοδήμου του Αγιορείτου, εκεί μπορείτε να δείτε το εξής. Ότι ο κάθε άνθρωπος, οποτεδήποτε φύγει από τη ζωή, φεύγει την καλύτερη στιγμή που θα είχε εάν ζούσε μέχρι το όριο των ετών που έχει βάλει ο Θεός μετά τον Νόε 120 έτη. Μετά, δηλαδή όσο αν ζούσε 120 έτη, ποια θα ήταν η καλύτερη στιγμή της ζωής σου? 8 χρονών, 8. 12 χρονών, 12 χρονών, 50 χρονών, 50, 70, 120. Μέχρι τότε θα ζήσεις ώστε να ξέρει ο Θεός ότι είναι η καλύτερη του στιγμή του ανθρώπου για να τον πάρει όπως πήρε αυτόν. Προχωράμε. Ποτέ δεν γνώρισαν αυτοί οι άνθρωποι, λέει, ξεκινάνε να προσευχηθούν και έχουν, χωρίς να έχουν άμεση αντίληψη του εχθρού μας όπως την έχουμε εμείς. Αυτοί οι άνθρωποι δεν μπορούν να καταλάβουν τι φως είναι ο Θεός. Αυτό το φως που καίει εμάς δεν το καταλάβουν οι καημένοι. Αλλά το θεωρούν ότι είναι ένα αντικείμενο σύνθετο που εμπεριέχει πάρα πολλά αγελία συστατικά. Δηλαδή, αν σας ρωτήσω όλους τι πιστεύετε, όλους, ο καθένας πολλές φορές θα μου πει διαφορετικά πράγματα. Ναι, ενώ εγώ σας στην εκκλησία, ενώ θεωρούμε ότι είστε κατηχημένοι, από το πώς είναι η κόλαση θα μου πείτε άλλα, μέχρι τον παράδεισο, μέχρι τις αμαρτίες, μέχρι εκείνο, μέχρι το άλλο και τούτο και το άλλο, το ημερολόγιο, το εξημερολόγιο, το εμβόλιο, το ξεμβόλιο, ο καθένας θα πει κάτι άλλο. Καταλάβατε? Αυτό τι σημαίνει για τον διάβολο? Λέει ότι αυτό ακριβώς είναι ότι μέσα στο μυαλό τους είναι τόσα αντικείμενα που είναι γελία τα συστατικά του μυαλού. Ενώ το καλό πρέπει να προσευχηθεί σε ανίδεο Θεό. Δηλαδή που να μην έχει ιδέα περί του Θεού με την έννοια αυτές τις εικόνες που βλέπετε, τον πατέρα, ένα γέρο πατέρα, τον Υιό. Καταλάβατε? Όταν προσευχόμαστε, ναι μεν προσευχόμαστε στις Αγίες εικόνες μπροστά, αλλά αν τον προσευχή μας την αποσπάσει η εικόνα και δεν εξέλθουμε να μεταφερθούμε στην Παναγία ως ζώσα μεσήτρια, καταλαβαίνετε, αλλά φτάσουμε πολλάκις να λατρεύουμε αυτό ή χωρίς αυτό να μην μπορούμε να προσευχηθούμε προς τον Θεό πάνω σε ένα βράχο όπως βλέπετε τον Αγίο Παϊσιό, τότε δεν πάμε καλά. Το καταλάβατε? Το καταλαβαίνετε? Ούτε φαντασία να φέρουμε τα εικόνας, φαντασία στο κεφάλι ότι έχουμε μια εικόνα μπροστά και προσευχόμαστε ως φαντασία. Διότι όταν τη φαντασία την καλλιεργήσεις, τότε πάνω στη φαντασία ο διάβολος θα σου βάλει όλα τα βαγονάκια μετά να σε προχωρήσει. Ό,τι βαγόνι θέλει μας. Η φαντασία, που λέει η φαντασία, δεν φταίς εσύ, ποιος φταίει? Η φαντασία μου. Η φαντασία δεν την έδωσε ο Θεός στους ανθρώπους. Και θα πάμε παρακάτω σε κάτι πάρα πολύ ωραίο, το Αγίου Ισαάκ του Σύρου. Λοιπόν, ξέρω βρέει περιπτώσεις ασθενών
που αποκαλούν Θεό ό,τι μπορούσε να εντοπίσει στο εικονοστάσι του δωματίου του στο κεφάλι τους ή ένα εσταυρωμένο στον τοίχο. Δηλαδή θεωρούν ότι αυτός είναι ο Θεός. Προσέξτε, τα ξεχωρίζουμε τελείως. Δεν έχει καμία σχέση το εικονοστάσι στο σπίτι σου με το τι είναι η προσευχή στο Θεό. Το τιμούμε γιατί είναι ένα αγιασμένο μέρος και το αφήνουμε στο Θεό, το αφιερώνουμε στο Θεό, ναι, αλλά και να μην το έχουμε δεν μας πειράζει. Εάν από αυτές τις εκκλησίες μας τις πάρουν και μας διώξουν και μας πετάξουν έξω και τις κάψουν κτλ. Με χαρά φεύγω, με χαρά φεύγω. Παίρνω το Άγιο Δισκοπάτηρο και το Άγιο το ποτήριο και το δισκάριο και πάρτε τα όλα. Έχω το δέντρο, έχω τη κτήση, δεν έχω. Αντιλαμβάνεστε, πω, πολύ βαθιά, υψηλότατη θεολογία. Εάν έχω τις εκκλησίες ευλογημένο, καλά μου κάνει. Γιατί πόσα στη Ρωσία γίνανε, πόσα είναι στην Αφρική που κάνουμε λειτουργία κάτω από ένα δέντρο. Δεν παθαίνει τίποτα Θεός. Σιγά τι έχεις περί του Θεού, τι πιστεύεις περί του Θεού έχει σημασία. Και αυτά είναι πολύ ωραία να σε βοηθήσουν και οι Άγιοι όλοι αυτοί που βλέπεις και τα λοιπά, εφόσον ο Άγιος γίνει αιτία να το μιμάς, να το μιμείς, να το βλέπεις μόνο δεν φτάνει, το χωρούμε. Να προσεύχεται σε αυτό το αντικείμενο που κατασκεύασε ο ίδιος στο μυαλό του και όχι στο πρόσωπο που τον έπλασε. Το όλο πρόβλημα είναι λέει, να προσευχόμαστε σε ένα αντικείμενο που έχουμε στο μυαλό μας και όχι στο Θεό που μας έπλασε. Προσέξτε. Και να ζητάμε από το Θεό ανάλογα πράγματα που θα μας βοηθήσουν στο αντικείμενο που έχουμε στο μυαλό μας, στα συμφέροντά μας και όχι να είμαστε γυμνοί και τετραγγυλισμένοι μπροστά στο Θεό.